Γεια σας, είμαι ο Νεκτάρος Παπαβασιλείου, αρχηγός της ελληνικής ομάδας για το 66ο Motocross των Εθνών. Θα γίνει στο Λόμελ του Βελγίου. Μέσω της Ομοσπονδίας ΑΜΟΤΟΕ η εθνική ομάδα αποτελείται από τον Γιώργο Βιλόπουλο στην MX3, τον Παναγιώτη Κουζή στην MX1 και τον Δημήτρη Κοντολέτα στην MX2. Θα θέλαμε πολύ να ευχαριστήσουμε για αυτήν την αποστολή τους χορηγούς μας, οι οποίοι είναι ο OPAP, η ANEC Lines, η KTM Southern Europe, το MX Park Μεσσηνίας, το Motobike Racing, την Pirelli, τη Michelin, το κατάστημα Moto Κουζής. Επίσης θέλουμε να ευχαριστήσουμε και τον Κώστα Παπαδόπουλο για την πολύτιμη βοήθειά του για αυτή την αποστολή. Είμαστε έτοιμοι για το 66ο Motocross των Εθνών.